Σας καλωσορίζω όλους στην εκπομπή «Η πραγματικότητα της τυραννικής δίωξης των χριστιανών από το ΚΚΚ». Είμαι ο Λίνκ. Το ΚΚΚ, ένα άθεο μαρξιστικό κόμμα, κυβερνά για πάνω από 70 χρόνια. Στο διάστημα αυτό, κάθε ηγέτης του κόμματος έχει διώξει ανελαίητα τη θρησκευτική πίστη. Αυτή η ιδεολογία παραμένει απόλυτα συνεπής. Εφαρμόζουν συνεχώς βάρβαρες πολιτικές και εκδίδουν αμέτρητα απόρριτα έγγραφα. Χειραγωγούν τον κρατικό μηχανισμό για να επιβάλλουν την πολιτική της κεντρικής κυβέρνησης για την εξάλειψη της θρησκευτικής πίστης. Αυτό έχει οδηγήσει στη σφαγή και τη δίωξη εκατομμυρίων πιστών. Ο ιδρυτής του κομμουνισμού, Καρλ Μάρξ, στην κριτική του για τη φιλοσοφία του δικαίου του Χέγκελ, δήλωσε ξεκάθαρα: «Η κριτική της θρησκείας είναι η προϋπόθεση κάθε άλλης κριτικής». Πίστευε ότι η θρησκεία είναι ο στεναγμός του καταπιεσμένου πλάσματος, η καρδιά ενός άκαρδου κόσμου και η ψυχή άψυχων συνθηκών. Είναι το όπιο του λαού. Υποστήριξε επίσης την κατάργηση της θρησκείας. Ως κληρονόμος της κομμουνιστικής ιδεολογίας, το ΚΚΚ πιστεύει ότι η θρησκεία παραλύει το μυαλό του λαού. Το ΚΚΚ ανέκαθεν θεωρούσε τη θρησκευτική πίστη ως τη μεγαλύτερη απειλή για το καθεστώς του και ως κύρια εχθρική δύναμη, πιστεύοντας ότι η αποκλειστική πίστη στο κόμμα είναι η βάση για τη σταθερότητα της κυριαρχίας του. Ως εκ τούτου, από την ίδρυσή του το 1921, το ΚΚΚ θεωρούσε τον χριστιανισμό εργαλείο του δυτικού ιμπεριαλισμού. Πιστεύει ότι η θρησκευτική πίστη, ιδίως η πίστη στον Θεό, θα μπορούσε ακόμη και να διαλύσει το καθεστώς του και πρέπει να εξαλειφθεί. Προκειμένου να μετατρέψει την Κίνα σε μία άθεη ζώνη, το ΚΚΚ καταπατά τα ανθρώπινα δικαιώματα και σκοτώνει αδίστακτα. Έχει επανειλημμένα βάψει με αίμα την απέραντη γη της Κίνας, βυθίζοντας τη χώρα στο σκοτάδι και τη δυστυχία, προκαλώντας την οργή του Θεού και τη λαϊκή αγανάκτηση. Οι ομότητες του ΚΚΚ έχουν θέσει το ένα σοκαριστικό προηγούμενο μετά το άλλο. 1. Η εποχή του Μάο Τσετούγκ. Έναρξη του πατριωτικού κινήματος των τριών αυτονομιών και εκκαθάριση όλων των θρησκευτικών ομάδων. Από τότε που ανέλαβε την εξουσία το 1949, το ΚΚΚ καταστέλει και διώκει τη θρησκευτική πίστη. Τον Μάιο του 1950, ο Τσούεν Λάι δήλωσε ξεκάθαρα ότι ο χριστιανισμός συνδέεται με την ιμπεριαλιστική επιθετικότητα, απαιτώντας από τις χριστιανικές εκκλησίες να είναι ανεξάρτητες και αυτόνομες και να διακόψουν τους δεσμούς τους με τον ιμπεριαλισμό. Μέσα από τις χειραγωγήσεις του ΚΚΚ, το Μανιφέστο των Τριών Αυτονομιών δημοσιεύθηκε επίσημα στις 28 Ιουλίου 1950. Αυτό παρήχε στο ΚΚΚ τη θεωρητική βάση για να μεταρρυθμίσει και να ελέγξει τη θρησκευτική πίστη, εγκαινιάζοντας το εθνικό πατριωτικό κίνημα των Τριών Αυτονομιών. Τον Οκτώβριο του ίδιου έτους, ο Μάο Τσετούγκ εξέδωσε την Οδηγία για την καταστολή των αντεπαναστατικών δραστηριοτήτων. Στη συνέχεια, το ΚΚΚ χαρακτήρισε αντεπαναστάτες όλους όσοι δεν υποτάσσονταν στην κυριαρχία του, μαζί με τις θρησκευτικές ομάδες και τα άτομα που αρνούνταν το κίνημα των Τριών Αυτονομιών, και ξεκίνησε καθαρίσεις και καταστολή μεγάλης κλίμακας. Από το 1954, το ΚΚΚ ίδρυσε επιτροπές του πατριωτικού κινήματος των Τριών Αυτονομιών σε όλη τη χώρα. Στόχος του ήταν να μετατρέψει τις ακμάζουσες κατοίκων εκκλησίες της Κίνας σε πατριωτικές εκκλησίες των Τριών Αυτονομιών υπό την κυριαρχία του, επιτυγχάνοντας τον απόλυτο πολιτικό έλεγχο του προτεσταντισμού, του καθολικισμού και της Ανατολικής Ορθόδοξης Εκκλησίας. Οποιεσδήποτε θρησκευτικές ομάδες και άτομα που αρνούνταν να ενταχθούν στο κίνημα των Τριών Αυτονομιών χαρακτηρίζονταν ως παράνομες οργανώσεις, πονηρές αιρέσεις, αντεπαναστάτες και λακέδες του ιμπεριαλισμού
και υποβάλλονταν σε σφοδρή καταστολή και δίωξη. Στα μέσα προς τέλη της δεκαετίας του 1950, χριστιανοί ηγέτες εκκλησιών όπως ο Watchman Nee, ο Wang Mingdao και ο Yuan Xiangchen στιγματίστηκαν ως αντεπαναστάτες. Ο Watchman Nee καταδικάστηκε σε 20 χρόνια και πέθανε μία ημέρα πριν από την αποφυλάκησή του. Ο Wang Mingdao και ο Yuan Xiangchen καταδικάστηκαν σε ισόβια κάθυρξη. Το 1972, στατιστικά στοιχεία από την εφημερίδα The Hong Kong Times, βασισμένα σε 156 εφημερίδες και 57 περιοδικά από την ηπειρωτική Κίνα, έδειξαν ότι μόνο από το 1950 έως το 1953 φυλακίστηκαν περίπου 60.000 χριστιανοί και συνολικά 10.690. Καταδικάστηκαν μεταξύ 1957 και 1958. Από το 1957 έως το 1958, η κυβέρνηση του ΚΚΚ ξεκίνησε την αντιδεξιά εκστρατεία. Αμέτρητοι χριστιανοί χαρακτηρίστηκαν δεξιοί και πάνω από 2.230 από αυτούς εκτελέστηκαν. Το Vatican News ανέφερε ότι μεταξύ 1951 και 1954 σχεδόν όλοι οι ξένοι καθολικοί ιεραπόστολοι εκδιώχθηκαν από την Κίνα. Με εκστρατείες όπως η καταστολή των αντεπαναστατών, η εκαθάριση των αντεπαναστατών και η αντιδεξιά εκστρατεία, το ΚΚΚ εξόντωσε θρησκευτικούς ηγέτες και πιστούς, κατάσχοντας περιουσίες, κλείνοντας θρησκευτικούς χώρους και εκδιώκοντας ξένους ιεραποστόλους, στερώντας σταδιακά από τη θρησκεία τον χώρο της για δημόσια ύπαρξη. Κατά την πολιτιστική επανάσταση, από το 1966 έως το 1976, η θρησκευτική πίστη αντιμετώπισε περαιτέρω πρωτοφανή καταστολή. Το ΚΚΚ θεώρησε όλες τις θρησκευτικές δραστηριότητες φεουδαρχικές δυσιδαιμονίες και αντεπαναστατικές πράξεις. Έκλεισαν εκκλησίες, κάηκαν τόμοι της βίβλου και κατασχέθηκαν περιουσίες πιστών. Οι προτεσταντικές και καθολικές ιεραποστολικές δραστηριότητες καταστάλθηκαν βίαια. Πάστορες και ιερείς όχι μόνο υπέστησαν δημόσια κριτική, κράτηση και ξυλοδαρμούς, αλλά αντιμετώπισαν επίσης φυλάκιση, βασανιστήρια, ακόμη και θάνατο. Σύμφωνα με ένα άρθρο στο Peter Winter, ένα ιταλικό περιοδικό για τα ανθρώπινα δικαιώματα, όλες οι θρησκευτικές ομάδες και τα ιδρύματα εκαθαρίστηκαν κατά την πολιτιστική επανάσταση, συμπεριλαμβανομένων των 5 εγκεκριμένων από το κράτος, ελεγχόμενων από το ΚΚΚ θρησκευτικών ομάδων. Η κατοχή μιας βίβλου ή ενός αγάλματος του Βούδα στο σπίτι ήταν αρκετή για να οδηγήσει σε σύλληψη, ακόμη και σε εκτέλεση. Το άρθρο επεσήμανε επίσης ότι τουλάχιστον 500.000 πιστοί διαφόρων θρησκειών εκτελέστηκαν ή πέθαναν σε στρατόπεδα εργασίας. Σύμφωνα με εκτιμήσεις μιας γερμανικής ευαγγελικής ιεραποστολικής οργάνωσης, περίπου 34.000 χριστιανοί σκοτώθηκαν στην Κίνα κατά την πολιτιστική επανάσταση. 2. Η εποχή του Ντενγκ Σιαοπίνγκ, μεταρρύθμιση και άνοιγμα σε συνδυασμό με θρησκευτική δίωξη. Αφού ο Ντενγκ Σιαοπίνγκ ανέλαβε την εξουσία το 1978, στα πλαίσια της πολιτικής μεταρρύθμισης και ανοίγματος που θα έφερνε ξένες επενδύσεις, το ΚΚΚ αναγκάστηκε να αλλάξει τη στάση του απέναντι στη θρησκεία, κρύβοντας τη θρησκευτική του δίωξη για να εξαπατήσει τον κόσμο. Το 1982, για πρώτη φορά, το ΚΚΚ πρότεινε την προστασία της θρησκευτικής ελευθερίας σε συνταγματικό επίπεδο. Η κίνηση αυτή φάνηκε να υποδηλώνει χαλάρωση της θρησκευτικής πολιτικής. Αλλά στην πραγματικότητα, η καταστολή του ΚΚΚ δεν μειώθηκε. Κρυφά, συνέχιζε να ελέγχει αυστηρά όλες τις θρησκευτικές οργανώσεις. Οι θρησκευτικές ομάδες, εκτός από τις κρατικά αναγνωρισμένες και ελεγχόμενες, όπως η Εκκλησία των Τριών Αυτονομιών,
η Κινεζική Πατριωτική Καθολική Ένωση και η Βουδιστική Ένωση συνέχισαν να αντιμετωπίζουν βίαιη καταστολή. Το 1983, κατά τη διακυβέρνηση του Ντενγκ Σιαοπίνγκ, το ΚΚΚ ξεκίνησε τη μεγάλης κλίμακας εκστρατεία «Σκληρό χτύπημα» σε όλη την Κίνα. Εκτός από την πάταξη διαφόρων ποινικών αδικημάτων, ενέτεινε την καταστολή των παράνομων ή αντιδραστικών θρησκευτικών ομάδων, όπως οι Σάουτερς. Το ΚΚΚ έκλεισε τις κατοίκων εκκλησίες με την πρόφαση ότι διατάρασαν την κοινωνική τάξη και συνέλαβε και φυλάκισε τους ηγέτες και τους συνεργάτες τους. Στη δεκαετία του 1980, το ΚΚΚ ξεκίνησε επίσης εκστρατείες για την εκκαθάριση και διόρθωση των θρησκευτικών χώρων. Θρησκείες όπως ο χριστιανισμός, ο καθολικισμός και ο βουδισμός στοχοποιήθηκαν έντονα. Μόνο στην επαρχία Χενάν, ηγέτες εκκλησιών και πιστοί των Σάουτερς συνελήφθησαν σε πολλές περιοχές, όπως η Ανγιάνγκ και η Πινγκντινγκσάν, και ορισμένοι μάλιστα πέθαναν ως αποτέλεσμα αυτής της δίωξης. Σύμφωνα με μία έκθεση της αμερικανικής οργάνωσης Human Rights Watch, μεταξύ 1983 και 1984, ηγέτες από πάνω από 20 εκκλησίες των Σάουτερς στην κομιτεία Λουσάν της Χενάν κρατήθηκαν, υπέστησαν δημόσια κριτική, διαπομπεύτηκαν και καταδικάστηκαν σε 15 έως 16 χρόνια. Ηγέτες από άλλες εκκλησίες, συμπεριλαμβανομένων των κομιτιών Μπαοφέγγ και Γε, έλαβαν ποινές από 8 έως 15 χρόνια. Κατά τη διάρκεια αυτής της εκστρατείας «Σκληρό χτύπημα», πολλοί θρησκευτικοί ηγέτες και συνεργάτες φυλακίστηκαν, παραλύοντας το εκκλησιαστικό έργο και καταφέροντας άλλο ένα βαρύ πλήγμα στις κατοίκων εκκλησίες. Στις αρχές της δεκαετίας του 1990, το κίνημα των κατοίκων εκκλησιών αναζωπυρώθηκε αθόρυβα σε όλη την Κίνα. Κατοίκων εκκλησίες σε επαρχίες όπως η Χενάν, η Ανχούι, η Σαντόγκ και η Ζετζιάνγκ αναπτύχθηκαν και επεκτάθηκαν γρήγορα, προσελκύοντας περισσότερους πιστούς από τις εκκλησίες των τριών αυτονομιών. Το 1991, η εμφάνιση μιας νέας χριστιανικής ομάδας, της Εκκλησίας του Παντοδύναμου Θεού, έφερε μία πρωτοφανή αναβίωση και μία νέα δυναμική του έργου του Αγίου Πνεύματος στις κατοίκων εκκλησίες. Στα χρόνια που ακολούθησαν, η Εκκλησία του Παντοδύναμου Θεού επεκτάθηκε ραγδαία, με τα μέλη της να αυξάνονται κατακόρυφα. Αυτό προκάλεσε αίσθηση στον θρησκευτικό κόσμο και πανικό στο ΚΚΚ, το οποίο τότε έθεσε ως προτεραιότητα την καταστολή της. Η Εκκλησία του Παντοδύναμου Θεού αντιμετώπισε ιδιαίτερα σκληρή και βίαιη καταστολή, ακόμη και σε σύγκριση με άλλες κατοίκων εκκλησίες. Οι αρχές εξέδωσαν εντάλματα σύλληψης και τεράστιες αμοιβές για τον ανώτατο διοικητικό επικεφαλής της Εκκλησίας. Πολλοί επόπτες εκκλησιών και χριστιανοί κρατήθηκαν και φυλακίστηκαν παράνομα. Κάποιοι διαπομπεύτηκαν δημόσια, άλλοι έλαβαν βαριά πρόστιμα και άλλοι υπέμειναν βίαια βασανιστήρια και υποβλήθηκαν ακόμη και σε αναμόρφωση μέσω εργασίας. 3. Η εποχή του Τζιάνγκ Ζεμίν, έκδοση του εγγράφου αριθμός 50, ίδρυση του γραφείου 610 και ανάπτυξη του σχεδίου 807. Το 1995, υπό τον Τζιάνγκ Ζεμίν, το ΚΚΚ εξέδωσε το έγγραφο αριθμός 50. Αυτό χαρακτήρισε ως κακόβουλες αιρέσεις θρησκευτικές ομάδες, που αρνούνταν να ενταχθούν στην Εκκλησία των τριών αυτονομιών, όπως οι Σάουτερς, ο Πρακτικός Θεός, η Εκκλησία Πλήρους Εύρους, ο Χρησμένος Βασιλιάς και η Μεντουχούι. Στη συνέχεια, αυτές οι θρησκευτικές ομάδες αντιμετώπισαν ακόμη πιο βίαιη καταστολή. Σε όλη τη χώρα, οι χώροι συναθρήσεων δέχθηκαν εφόδους, σφραγίστηκαν και έκλεισαν και πολλοί θρησκευόμενοι συνελήφθησαν. Ούτε η Εκκλησία του Παντοδύναμου Θεού γλίτωσε. Σε πολλά μέρη, οι χώροι συναθρήσεών της λεηλατήθηκαν και σφραγίστηκαν και πολλοί επόπτες και χριστιανοί της Εκκλησίας συνελήφθησαν.
κάποιοι διαπομπεύτηκαν δημόσια, ενώ άλλοι υπέμειναν βίαια βασανιστήρια και ψυχικά μαρτύρια. Πολλοί επόπτες εκκλησιών καταδικάστηκαν σε μακροχρόνια φυλάκιση. Ακόμη και μετά την αποφυλάκησή τους, παρέμεναν υπό την αυστηρή παρακολούθηση του ΚΚΚ, χωρίς καμία προσωπική ελευθερία. Αφού ο Τζιάνγκ Ζεμίν ανέλαβε την εξουσία, η καταστολή και οι διώξεις από το ΚΚΚ έγιναν ακόμη πιο σκληρές. Το 1999, ο Τζιάνγκ Ζεμίν ίδρυσε το γραφείο 610, βάσει των προτύπων της διαβόητης ανατολικής υπηρεσίας της δυναστείας Μινγκ. Το γραφείο αυτό χειραγωγούσε τα Υπουργεία Δημόσιας και Κρατικής Ασφάλειας. Προέβαινε σε τηλεφωνική, ηλεκτρονική και διαδικτυακή παρακολούθηση, καθώς και μυστικές έρευνες, εναντίον θρησκευτικών ομάδων που είχαν οριστεί ως στόχοι προτεραιότητας. Διεξήγαγε 24ωρη παρακολούθηση, με σκοπό την πλήρη εξάλειψή τους. Ο τότε αντιπρόεδρος Χου Τζιντάο εξέδωσε οδηγία για την απαγόρευση της Εκκλησίας του Παντοδύναμου Θεού. Ο Υπουργός Δημόσιας Ασφάλειας, Τζια Τσουγουάνγκ, την εφάρμοσε αμέσως, τονίζοντας ότι για την Εκκλησία του Παντοδύναμου Θεού θα έπρεπε «κάντε περισσότερα, μιλήστε λιγότερο και εξαλείψτε τη σιωπηλά». Στις 7 Αυγούστου 2000, οι αρχές έκαναν ειδική συνάντηση για τον συντονισμό υπόθεσης στη Σαντόγκ, με τη συμμετοχή των επικεφαλής της δημόσιας και κρατικής ασφάλειας από 14 επαρχίες και δήμους. Όρισαν την Εκκλησία του Παντοδύναμου Θεού ως στόχο προτεραιότητας και ξεκίνησαν μία εκστρατεία καταστολής με την κωδική ονομασία Σχέδιο 807. Στη συνέχεια, οι αρχές δημόσιας ασφάλειας ξεκίνησαν μαζικές συλλήψεις. Πολλοί χριστιανοί από την Εκκλησία του Παντοδύναμου Θεού συνελήφθησαν. Οι περισσότεροι στάλθηκαν σε στρατόπεδα εργασίας ή καταδικάστηκαν σε φυλάκιση, ενώ άλλοι βασανίστηκαν, έμειναν ανάπηροι ή πέθαναν. 4. Η εποχή του Χου Τζιντάο, συνέχιση και εντατικοποίηση των θρησκευτικών πολιτικών του Τζιάνγκ Ζεμίν. 1. Η επιδημία του SARS. Η ανελαίητη δίωξη της θρησκευτικής πίστης συνεχίζεται. Αφού ο Χου Τζιντάο ανέλαβε την εξουσία το 2003, συνέχισε και εντατικοποίησε τις πολιτικές κατά των αιρέσεων του Τζιάνγκ Ζεμίν. Συνέχισε να χρησιμοποιεί το γραφείο 610 και διεύρυνε τους στόχους της θρησκευτικής καταστολής. Εφάρμοσε επίσης τις πολιτικές του ΚΚΚ για τη θρησκευτική πίστη. Αρνήθηκε να χαλαρώσει τον έλεγχο επί της θρησκείας, συνεχίζοντας την ανελαίητη δίωξη του ΚΚΚ. Εξέδωσε και εφάρμοσε μία σειρά εσωτερικών οδηγιών, ορίζοντας και πάλι ομάδες όπως η Εκκλησία του Παντοδύναμου Θεού και οι Σάουτερς ως πρωταρχικούς στόχους. Εκείνη τη χρονιά, καθώς ο SARS μάστιζε τη χώρα, ολόκληρο το έθνος βρισκόταν σε κατάσταση πανικού. Οι άνθρωποι υπέφεραν από την επιδημία εντελώς αβοήθητοι, αντιμετωπίζοντας την απειλή της καραντίνας ή ακόμη και του θανάτου. Ακόμη κι έτσι, το ΚΚΚ συνέχισε τη δίωξή του κατά των χριστιανικών εκκλησιών. Οργάνωσε τη δημόσια ασφάλεια, το κοινοτικό προσωπικό και τα επιτελεία των χωριών, για να ερευνούν από πόρτα σε πόρτα και να καταγράφουν πληροφορίες. Αυτό το χρησιμοποίησαν ως πρόφαση για να συλλέξουν πληροφορίες και να εντοπίσουν τους χώρους συνάθρησης και το προσωπικό. Έθεσαν θρησκευόμενους με αστυνομικό μητρώο υπό αυστηρή παρακολούθηση, έτοιμους για σύλληψη. Αυτό εξέθεσε την απανθρωπιά και τη μοχθηρή φύση του ΚΚΚ. 2. Εφαρμογή των κανονισμών για τις θρησκευτικές υποθέσεις και κατασκευή νέων κατηγοριών για θρησκευτικό εξτρεμισμό και διατάραξη της δημόσιας τάξης. Το 2005, με το πρόσχημα της προστασίας της ελευθερίας της θρησκευτικής πίστης και της ανεξαρτησίας και αυτοδιαχείρισης για όλες τις θρησκείες, το ΚΚΚ διαμόρφωσε και εφάρμοσε τους κανονισμούς για τις θρησκευτικές υποθέσεις. Έτσι,
επέκτηνε φυσικά την εμβέλειά του στις εσωτερικές υποθέσεις των θρησκευτικών ομάδων. Τα πάντα, από την καταγραφή του προσωπικού και τις συναθρήσεις μέχρι την περιουσία και τις προσφορές, υπόκειντο στην επίβλεψη του ΚΚΚ. Υπό τον μανδύα της νομιμότητας, οι μέθοδοι του ΚΚΚ για τον περιορισμό και την απαγόρευση της θρησκείας έγιναν πιο παραπλανητικές και συγκεκαλυμμένες. Με αυτούς τους κανονισμούς, το πεδίο της δίωξης του ΚΚΚ διευρύνθηκε. Σύμφωνα με έγγραφα του 13ου Συμβουλίου Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών, οι κανονισμοί για τις θρησκευτικές υποθέσεις επεδίωκαν να ελέγξουν την ανάπτυξη των θρησκευτικών ομάδων και το πεδίο των δραστηριοτήτων τους. Οι κανονισμοί κατέτασαν επίσης τις θρησκευτικές δραστηριότητες σε κανονικές και σε εκείνες που θεωρούνταν θρησκευτικός εξτρεμισμός και διατάραξη της δημόσιας τάξης, επιτρέποντας στους τοπικούς αξιωματούχους την κράτηση και σύλληψη πιστών κατά την κρίση τους. Το Human Rights Watch επέκρινε τους κανονισμούς για το ασαφές περιεχόμενό τους και την πιθανότητα αυθαίρετης επιβολής. Επίσης, σύμφωνα με την ετήσια έκθεση της Επιτροπής των Ηνωμένων Πολιτειών Αμερικής για τη Διεθνή Θρησκευτική Ελευθερία, από τότε που εφαρμόστηκαν οι κανονισμοί, πολλά μέλη της Εκκλησίας της Νότιας Κίνας και ο πάστοράς της παραμένουν στη φυλακή, αντιμετωπίζοντας σοβαρές κατηγορίες, όπου πέφτουν θύματα βασανιστήριων και κακομεταχείρισης. Στην πραγματικότητα, αυτή είναι μόνο η κορυφή του παγόβουνου. Τον Νοέμβριο του 2005, ο πάστορας κατοίκων εκκλησίας Τσάι Τζουόχουα καταδικάστηκε σε 3 χρόνια, λόγω υποτιθέμενων παράνομων επιχειρηματικών δραστηριοτήτων, και κατασχέθηκαν πάνω από 200.000 τόμοι της βίβλου και άλλα θρησκευτικά βιβλία. Εξαιτίας αυτών των κανονισμών, οι θρησκευτικές ομάδες υπό την υποτιθέμενη νομική προστασία του ΚΚΚ έχασαν εντελώς την αυτονομία τους και κατάντησαν απλές μαριονέτες του ΚΚΚ. Οι θρησκευτικές ομάδες χωρίς αυτήν την νομική προστασία στιγματίστηκαν με νέες κατηγορίες θρησκευτικού εξτρεμισμού και διατάραξης της δημόσιας τάξης, οι οποίες παρήχαν τη νομική βάση για τις αυθαίρετες συλλήψεις και τις κατασχέσεις του ΚΚΚ. 3. Το σχέδιο Χρυσή Ασπίδα. Οι θρησκευτικές ομάδες και οι αντιφρονούντες αντιμετωπίζουν μία άνευ προηγουμένου συμφορά. Όταν το διαδίκτυο ήταν ακόμη κάτι νέο και όχι τόσο διαδεδομένο, το ΚΚΚ άρχισε να χρησιμοποιεί την πληροφορική για να χτίσει ένα εθνικό σύστημα πληροφοριών δημόσιας ασφάλειας. Με την ανάπτυξη της πληροφορικής, το ΚΚΚ σχεδίασε κρυφά να προσθέσει λειτουργίες παρακολούθησης δικτύου σε αυτό το σύστημα, καταγράφοντας, συλλέγοντας και αποκλείοντας ευαίσθητες πληροφορίες. Μπορούσαν να παρακολουθούν και να καταστέλουν θρησκευόμενους, αντιφρονούντες και ακτιβιστές για τα δικαιώματα. Έτσι, το ΚΚΚ δεν λυπήθηκε τα έξοδα. Εισήγαγε προηγμένη ξένη τεχνολογία διαδικτύου και παρακολούθησης και κινητοποίησε πολλαπλά κυβερνητικά τμήματα για να χτίσει το σχέδιο Χρυσή Ασπίδα. Σύμφωνα με μια έκθεση στο China E-Government Network, μόνο η πρώτη φάση του σχεδίου Χρυσή Ασπίδα προβλεπόταν να κοστίσει σχεδόν 6 δισεκατομμύρια γουάν. Επιπλέον, ατελείς εκτιμήσεις υποδηλώνουν ότι τουλάχιστον 30.000 αστυνομικοί εμπλέκονταν στη λειτουργία και συντήρηση των συστημάτων Χρυσή Ασπίδα και Μεγάλο Τείχος Προστασίας. Το ΚΚΚ είναι γενναιόδωρο στην επένδυσή του για τον έλεγχο του κοινού και τη δίωξη πιστών και αντιφρονούντων. Είναι ιδιαίτερα πρόθυμο να επενδύσει βαριά για να διατηρήσει την ολοκληρωτική του κυριαρχία, ρίχνοντας τεράστια χρηματικά ποσά και τεράστιο ανθρώπινο δυναμικό στην παρακολούθηση και τον έλεγχο του λαού, για να εκπληρώσει την υπόσχεσή του να υπηρετεί τον λαό. Με τη συνεχή πρόοδο της τεχνολογίας του διαδικτύου, το σχέδιο Χρυσή Ασπίδα επεκτάθηκε από τη διαχείριση του δικτύου δημόσιας ασφάλειας στην παρακολούθηση του διαδικτύου και τη διατήρηση της σταθερότητας. Αυτή η λειτουργία πέτυχε τον αρχικό στόχο του σχεδίου του ΚΚΚ. Μετά την επίσημη εφαρμογή του,
Το σχέδιο χρησιμοποιήθηκε για την παρακολούθηση της κοινής γνώμης, τη συλλογή και τον αποκλεισμό ευαίσθητων πληροφοριών, παρέχοντας ένα ισχυρό τεχνολογικό στήριγμα για τη δίωξη θρησκευτικών ομάδων και αντιφρονούντων από το ΚΚΚ. Ωστόσο, η τεχνολογική υποστήριξη για το σχέδιο Χρυσή Ασπίδα προήλθε από εταιρείες τεχνολογίας σε πολλές χώρες, με επικεφαλής την αμερικανική Cisco. Η συνεχής τεχνολογική τους υποστήριξη ήταν καθοριστική στον έλεγχο του ΚΚΚ επί των πολιτών και στην καταστολή της θρησκείας. Αυτό το τεράστιο κρατικού επίπεδου σύστημα παρακολούθησης όχι μόνο έχει στην απόλυτη κατοχή του τις βασικές πληροφορίες όλων των πολιτών, αλλά δημιουργεί επίσης ειδικούς φακέλους για θρησκευτικές ομάδες και βασικούς στόχους καταστολής, επιτρέποντας τη μακροχρόνια παρακολούθηση και την παρακολούθηση σε πραγματικό χρόνο. Αυτό έχει διευκολύνει σε μεγάλο βαθμό τις προσπάθειες ελέγχου και σύλληψης των αρχών. Το σχέδιο Χρυσή Ασπίδα του ΚΚΚ έχει απλώσει σε όλη την Κίνα ένα δίχτυ από το οποίο κανείς δεν μπορεί να ξεφύγει, κρατώντας σφιχτά στα δαιμονικά του χέρια ολόκληρο τον πληθυσμό. Το σχέδιο εφαρμόστηκε κατά τη διακυβέρνηση των Χου Τζιντάο και Γουέν Τζιαμπάο. Αν και αποτελούσαν μία κυβέρνηση μαριονέτα, το σχέδιο Χρυσή Ασπίδα έδωσε τεράστια όθηση στην καταστολή της θρησκείας, οδηγώντας σε άφθονα κέρδη και πολυάριθμα πολιτικά επιτεύγματα. Σύμφωνα με ελλειπή στατιστικά στοιχεία, οι αρχές έχουν χρησιμοποιήσει το σχέδιο Χρυσή Ασπίδα για να καταστήλουν τις κατοίκων εκκλησίες πολλές φορές. Ο αριθμός των συλληφθέντων παστόρων, εποπτών εκκλησιών και χριστιανών έχει αυξηθεί δραματικά και το πεδίο των συλλήψεων είναι εξαιρετικά ευρύ. Έχουν εμπλακεί μέχρι και γονείς, παιδιά, συγγενείς και φίλοι πολλών χριστιανών. Όλα αυτά οδήγησαν στην πλήρη διάλυση πολυάριθμων κατοίκων εκκλησιών. Δεκάδες χιλιάδες αντιφρονούντες, θρησκευόμενοι πιστοί και ενεργοί χρήστες του διαδικτύου κλήθηκαν για τσάι ή γεύτηκαν το φαγητό της φυλακής λόγω της παρακολούθησης του διαδικτύου, με ορισμένους να λαμβάνουν ακόμη και εισιτήρια διαρκείας. Η ποινικοποίηση του λόγου έχει γίνει ο κανόνας του σοσιαλισμού με κινεζικά χαρακτηριστικά. Οι αρχές ακολουθούν έμεσα και τις κινήσεις των θρησκευόμενων και των αντιφρονούντων στο εξωτερικό, παρακολουθώντας τη χρήση του διαδικτύου και τις επικοινωνίες των συγγενών τους στην Κίνα, και στη συνέχεια εκτοξεύουν απειλές. Ταυτόχρονα χειραγωγούν τρόλ του διαδικτύου και ψεύτικους λογαριασμούς, για να επιτεθούν σε θρησκευτικές ομάδες και αντιφρονούντες σε πλατφόρμες κοινωνικής δικτύωσης του εξωτερικού. Λόγω της δυσκολίας στη συλλογή πληροφοριών, οι συγκεκριμένες λεπτομέρειες που έχουμε διαθέσιμες αυτήν τη στιγμή περιορίζονται στην καταστολή της Εκκλησίας του Παντοδύναμου Θεού από το ΚΚΚ και στις συλλήψεις των μελών της. Χάρη στη βοήθεια του σχεδίου Χρυσή Ασπίδα, πραγματοποιήθηκαν πολλές μαζικές συλλήψεις κατά τη διάρκεια της διακυβέρνησης των Χου και Γουέν, συμπεριλαμβανομένων μεταξύ άλλων της επιχείρησης Κεραυνός 3 το 2005, της επιχείρησης Κεραυνός 30808 στην Γκουαντόγκ από το 2008 έως το 2009, της επιχείρησης 717 στη Σανσί το 2009 και της επιχείρησης Κεραυνός 3 στη Χενάν το 2011. Σύμφωνα με ελλειπή στατιστικά στοιχεία, μόνο μεταξύ 2011 και 2013, σε τουλάχιστον 111.740 μέλη της Εκκλησίας του Παντοδύναμου Θεού υποβλήθηκαν αναγκαστικά πρόστιμα ή έγιναν εκβιασμοί 35.330 μελών. Τα σπίτια λαιλατήθηκαν. Τουλάχιστον 380.000 συνελήφθησαν ή κρατήθηκαν παράνομα και 43.640 υποβλήθηκαν σε βίαια βασανιστήρια. Τουλάχιστον 10 χριστιανοί από την Εκκλησία του Παντοδύναμου Θεού βασανίστηκαν μέχρι θανάτου. Παρόλα αυτά, οι αξιωματούχοι δήλωσαν δημοσίως ότι πέθαναν από καρδιοπάθεια, αυτοκτονία, καρκίνο ή σχιζοφρένεια. Το σχέδιο Χρυσή Ασπίδα έχει μετατραπεί επιτυχώς από το ΚΚΚ
σε ένα θανατηφόρο όπλο για τη δίωξη της θρησκείας και την καταστολή των αντιφρονούντων. Συντηρεί την ολοκληρωτική κυριαρχία του ΚΚΚ και αποτελεί σανίδα σωτηρίας για τη δικτατορία του. Όχι μόνο στερεί από τους πολίτες τα βασικά τους ανθρώπινα δικαιώματα, αλλά έχει επίσης φέρει μία πρωτοφανή καταστροφή σε θρησκευτικές ομάδες και αντιφρονούντες. Στην τραγική κατάσταση που αντιμετωπίζουν όλοι οι Κινέζοι πολίτες και οι θρησκευόμενοι, καθοριστικό ρόλο έπαιξαν οι εταιρείες που παρήχαν τεχνολογική υποστήριξη για το σχέδιο. Πρέπει να πούμε ότι το σχέδιο Χρυσή Ασπίδα, που δημιουργήθηκε αποκλειστικά από το ΚΚΚ, αποτελεί επέσχυντη κοιλίδα στην ιστορία της τεχνολογικής ανάπτυξης και σηματοδοτεί μία οπισθοδρόμηση στην ιστορία του ανθρώπινου πολιτισμού. Θα φέρει συμφορές στους ανθρώπους όλου του κόσμου. Στην εποχή του Ντενγκ Σιαοπίνγκ, η αρχή του ΚΚΚ ήταν ότι η σταθερότητα υπερισχύει των πάντων. Ως εκ τούτου, στο συνολικό εθνικό έργο του ΚΚΚ, η διατήρηση της σταθερότητας ήταν πάντα η ύψιστη προτεραιότητα για την Επιτροπή Πολιτικών και Νομικών Υποθέσεων και το σύστημα δημόσιας ασφάλειας. Τα δημόσια δεδομένα δείχνουν ότι το 2011 οι δαπάνες της Κίνας για τη διατήρηση της σταθερότητας ξεπέρασαν τον στρατιωτικό προϋπολογισμό. Τα κεφάλαια που επενδύει το ΚΚΚ στον εσωτερικό έλεγχο και μαζί στον έλεγχο των θρησκευτικών υποθέσεων υπερβαίνουν κατά πολύ αυτά για την εθνική ασφάλεια, την πρόνοια και τις δημόσιες υπηρεσίες. Επειδή οι θρησκευτικές υποθέσεις έχουν ιδιαίτερη σημασία στην κοινωνική διακυβέρνηση, το ΚΚΚ τις θεωρεί κρίσιμο συστατικό της κυριαρχίας του. Για τον σκοπό αυτό, το ΚΚΚ έχει καταστήσει τον έλεγχο, την καταστολή και την απαγόρευση της θρησκείας, κεντρικό μέρος του έργου του για τη διατήρηση της σταθερότητας και τη διακυβέρνηση της χώρας. 5. Η εποχή του Σι Τζινπίνγκ, το κινεζικό όνειρο του Σι Τζινπίνγκ. Το 2012, καθώς το σύνθημα «Ο στόχος του αγώνα μας» είναι η βλέψη του λαού για μια καλύτερη ζωή, διακηρύχθηκε. Ο Σι Τζινπίνγκ ανέβηκε στην εξουσία. Ο Σι Τζινπίνγκ, τρέφοντας το κινεζικό όνειρό του, πρώτα αναβίωσε και αναβάθμισε πολιτικές ελέγχου της εποχής του Μάο, όπως η εμπειρία Φενγκ Τσιάο και η συλλογική τιμωρία. Υιοθέτησε αυτές τις πολιτικές ως την κατευθυντήριά του ιδεολογία για τον έλεγχο και τη μεταρρύθμιση των θρησκευτικών ομάδων και των αντιφρονούντων. 1. Αναβίωση και αναβάθμιση της εμπειρίας Φενγκ Τσιάο και της πολιτικής της συλλογικής τιμωρίας της εποχής του Μάο. Ο πυρήνας της εμπειρίας Φενγκ Τσιάο είναι να υποκινεί τους ανθρώπους να αγωνίζονται ο ένας εναντίον του άλλου, κάνοντάς τους να παρακολουθούν και να καταγγέλουν ο ένας τον άλλον και χρησιμοποιώντας τις μάζες για να επιτύχει βαθύτερο κοινωνικό έλεγχο. Για την υλοποίηση της εμπειρίας Φενγκ Τσιάο, οι τοπικές κυβερνήσεις σε όλη την Κίνα εκδίδουν δημόσιες ανακοινώσεις που προσφέρουν αμοιβές για πληροφοριοδότες. Υπό το πρόσχημα των εκστρατιών κατά των αιρέσεων, ενθαρρύνουν το κοινό να καταγγέλει ο ένας τον άλλον, παρακολουθώντας αυστηρά κυρίως τους χριστιανούς που πιστεύουν στον παντοδύναμο Θεό. Για τυχόν έγκυρες αναφορές δίνονται αμοιβές που κυμαίνονται από 200 έως 10.000 γουάν και ακόμη μεγαλύτερες αμοιβές δίνονται για τα σημαντικά στοιχεία. Μέλη του κόμματος που γνωρίζουν τέτοια άτομα αλλά δεν τα αναφέρουν αντιμετωπίζουν δοκιμαστική περίοδο υποβιβασμό ή παύση. Απλοί πολίτες που δεν αναφέρουν άτομα που γνωρίζουν ότι είναι πιστοί στον παντοδύναμο Θεό ή που τους παρέχουν χώρους για δραστηριότητες ή συστήνουν άλλους να ενταχθούν, θα αντιμετωπίσουν κράτηση ή ποινικές κυρώσεις. Επιπλέον, το ΚΚΚ έχει μετατρέψει το παραδοσιακό κινεζικό σύστημα κοινής άμυνας 5 νοικοκυριών στο σημερινό σύστημα διαχείρισης πλέγματος, εφαρμόζοντάς το τόσο σε αστικές όσο και σε αγροτικές περιοχές. Κάθε κοινότητα ή χωριό χωρίζεται σε διάφορα πλέγματα και οι κάτοικοι κάθε πλέγματος παρακολουθούνται από έναν διαχειριστή πλέγματος.
οι διαχειριστές πλέγματος οφείλουν να επισκέπτονται κομβικά άτομα και τοποθεσίες εντός του πλέγματός τους τουλάχιστον μία φορά τον μήνα και πρέπει να περιπολούν σε όλα τα νοικοκυριά και τους χώρους μία φορά κάθε τρίμηνο, με ιδιαίτερη έμφαση στην παρακολούθηση των θρησκευόμενων πιστών και όσων κάνουν αίτημα. Οι διαχειριστές πλέγματος αναγκάζονται να εγκαταστήσουν μία ειδική εφαρμογή για κινητά στα τηλέφωνά τους. Η πραγματική αποστολή αυτής της εφαρμογής είναι να διασφαλίσει ότι οι διαχειριστές πλέγματος ελέγχονται πλήρως από τις αρχές. Πρέπει να είναι έτοιμοι να λάβουν εντολές και να αναφέρουν πληροφορίες ανά πάσα στιγμή, διασφαλίζοντας ότι κάθε ύποπτη κίνηση των κατοίκων, ειδικά οποιαδήποτε δραστηριότητα σχετίζεται με τη θρησκευτική πίστη, φωτογραφίζεται αμέσως και αναφέρεται στην κυβέρνηση. Μόλις συμβεί οποιαδήποτε ασυνήθιστη δραστηριότητα εντός ενός πλέγματος, το ΚΚΚ θα το μάθει αμέσως και μπορεί να πραγματοποιήσει συλλήψεις, εξαλείφοντας όλες τις πιθανές απειλές πριν προλάβουν να υλοποιηθούν. Οι αρχές του ΚΚΚ εφαρμόζουν επίσης μία πολιτική συλλογικής τιμωρίας. Το ΚΚΚ παρενοχλεί και απειλεί τα μέλη των οικογενειών των χριστιανών. Στα δημοτικά σχολεία χρησιμοποιούν μάλιστα ερωτηματολόγια για να διερευνήσουν αν οι οικογένειες των μαθητών έχουν θρησκευτικές πεποιθήσεις. Για παράδειγμα, οι μαθητές ερωτώνται από πού προέρχονται οι άνθρωποι. Με βάση τις απαντήσεις τους, είτε οι άνθρωποι εξελίχθηκαν από τους πυθίκους, είτε οι άνθρωποι δημιουργήθηκαν από τον Θεό, οι αρχές καθορίζουν αν κάποιος στην οικογένεια του μαθητή πιστεύει στον Θεό. Άπαξ και διαπιστωθεί ότι κάποιος στο σπίτι του μαθητή είναι πιστός, η αστυνομία του ΚΚΚ θα το ερευνήσει και θα τον παρακολουθήσει γρήγορα και σε ορισμένες περιπτώσεις θα κάνει ακόμη και άμεσες συλλήψεις σε σπίτια. Στα σχολεία, οι διακρίσεις εις βάρος των παιδιών των χριστιανών είναι κοινή πρακτική. Μόλις οι σχολικές αρχές μάθουν ότι οι γονείς ενός μαθητή πιστεύουν στον παντοδύναμο Θεό, ο μαθητής ανακρίνεται και πιέζεται να κάνει τους γονείς του να αποκηρύξουν την πίστη τους. Οι αρχές ορίζουν επίσης ότι οι χριστιανοί, τα μέλη των οικογενειών τους και 3 γενιές έπειτα δεν μπορούν να δώσουν εξετάσεις για το πανεπιστήμιο, να υπηρετήσουν στον στρατό ή να κάνουν αίτηση για θέσεις στο δημόσιο. Μια πολιτική συγκρίσιμη με την αρχαία κινεζική πρακτική της εξόντωσης 9 γενεών της οικογένειας. 2. Κατασκευή της υπόθεσης Ζαογιουάν για τη χειραγώγηση της κοινής γνώμης και τη δημιουργία ενός δημόσιου εχθρού. Το ΚΚΚ χρησιμοποιεί όλους τους τομείς της κοινωνίας για να παρακολουθεί τους χριστιανούς και τους αντιφρονούντες, δημιουργώντας ένα περιβάλλον υψηλής πίεσης, φόβου και καχυποψίας. Η Κίνα έχει γίνει μία ζωντανή κόλαση. Παρ' όλα αυτά, ο Σι Τζινπίνγκ εξακολουθούσε να αισθάνεται ότι οι μέθοδοι που χρησιμοποίησαν οι προκάτοχοί του για την καταστολή της θρησκείας ήταν πολύ συντηρητικές και ήπιες και δεν είχαν καταφέρει να πετύχουν το στόχο της πλήρους εξάλειψης της θρησκευτικής πίστης. Ως εκ τούτου, αφού ανέλαβε την εξουσία, ο Σι Τζινπίνγκ αποφάσισε να εγκαταλείψει τη μακροχρόνια ήπια προσέγγιση του ΚΚΚ απέναντι στη θρησκεία, ορκιζόμενος να τη χτυπήσει με σιδερένια γροθιά. Στις 28 Μαΐου 2014, το ΚΚΚ σχεδίασε και κατασκεύασε την υπόθεση του Ζαογιουάν στη Σαντόγκ. Μόλις 3 ημέρες μετά το περιστατικό, χωρίς καμία δίκη ή ετυμηγορία, το ΚΚΚ έσπευσε να χαρακτηρίσει δημόσια την υπόθεση, ενοχοποιώντας και καταδικάζοντας την Εκκλησία του Παντοδύναμου Θεού. Το ΚΚΚ χρησιμοποίησε αμέσως κορυφαία προγράμματα της κεντρικής τηλεόρασης της Κίνας, όπως το News Live, το Focus Report και το Oriental Horizon, καθώς και μεγάλες εφημερίδες όπως η People's Daily και η Guangming Daily και φερέφωνα του κόμματος όπως τα Xinhua Net, Huangqiu.com και CCTV.com, για να καλύψουν με σκανδαλοθυρικό τρόπο την υπόθεση του Ζαογιουάν. Εμπορικές διαδικτυακές πύλες υπό τον έλεγχο του ΚΚΚ, όπως η Σίνα και η Σόχου,
μαζί με διάφορες τοπικές εφημερίδες και ραδιοφωνικούς σταθμούς, ακολούθησαν γρήγορα το παράδειγμά τους. Μέσα σε μία στιγμή, μία συντριπτική επίθεση των μέσων ενημέρωσης οργανώθηκε σε όλη την ηπειρωτική Κίνα. Παραδόξως, ακόμη και το γνωστό βρετανικό μέσο, το BBC, ακολούθησε την τάση. Χωρίς να κατανοήσει τα γεγονότα, επανέλαβε τυφλά τα μέσα ενημέρωσης του ΚΚΚ και κατέληξε να γίνει εκπρόσωπος του ΚΚΚ σε αυτήν την περίπτωση. Ήταν αξιοσημείωτο το γεγονός ότι μεγάλα μέσα ενημέρωσης του ΚΚΚ έσπευσαν να παράσχουν υπερβολική κάλυψη για μια τόσο συνηθισμένη ποινική υπόθεση. Επιπλέον, οι αναφορές είχαν όλες θαυμαστή ταχύτητα, άψογο συντονισμό και πανομοιότυπο ύφος. Ακόμη και η οπτική των μέσων και τα συμπεράσματα που εξήχθησαν ήταν εντυπωσιακά συνεπή. Όσοι είναι εξοικειωμένοι με τις πολιτικές του ΚΚΚ και τις συνήθεις μεθόδους και τακτικές του, μπορούσαν ήδη να διαισθανθούν τη βία και το μίσος που έσπηρε αυτή η κάλυψη. Πρώτα καταδικάζουν, μετά δυσφημούν. Πρώτα δημιουργούν κλίμα, μετά καταστέλουν. Δεν είναι αυτή η κλασική τακτική του ΚΚΚ για τη δυσφήμιση των αντιφρονούντων και την επίθεση στους πολιτικούς εχθρούς? Μήπως το ΚΚΚ ξεκινά άλλη μια πολιτιστική επανάσταση? Ποιος θα στοχοποιηθεί για δημόσια κριτική αυτήν τη φορά? Ή μήπως ξεκινά κάποια άλλη εκστρατεία? Ποιος θα είναι ο στόχος αυτής της καταγγελίας? Οι ηλικιωμένοι που είχαν ζήσει αμέτρητες εκστρατείες υπό την κυριαρχία του ΚΚΚ, αφού παρακολούθησαν τα ρεπορτάζ, ήξεραν ότι η Εκκλησία του Παντοδύναμου Θεού θα αντιμετώπιζε μπελάδες. Όπως λέει και η παροιμία, τα χρόνια φέρνουν σοφία. Και πράγματι είχαν δίκιο. Μέσα σε ένα μήνα από τις αναφορές, καθώς η κοινή γνώμη εντυνόταν ραγδαία, ολόκληρη η κοινωνία στράφηκε εναντίον της Εκκλησίας του Παντοδύναμου Θεού, θέτοντάς την στο στόχαστρο της δημόσιας καταγγελίας. Μία πανεθνική εκστρατεία κριτικής που στόχευε την Εκκλησία του Παντοδύναμου Θεού ήταν σε εξέλιξη. Αυτό ήταν ακριβώς το ιδανικό αποτέλεσμα που επεδίωκε το ΚΚΚ κατασκευάζοντας το περιστατικό: να καθιερωθεί η Εκκλησία του Παντοδύναμου Θεού ως δημόσιος εχθρός. Ήταν φυσικό επακόλουθο το ΚΚΚ να ξεκινήσει τότε ένα νέο γύρο καταστολής και δίωξης εναντίον της Εκκλησίας του Παντοδύναμου Θεού. Μετά την υπόθεση του Ζάο Γιουάν, το ΚΚΚ χαρακτήρισε και πάλι τις κατοίκων εκκλησίες όπως η Εκκλησία του Παντοδύναμου Θεού και οι Σάουτερς ως πονηρές αιρέσεις, θεωρώντας τες αγκάθη στα πλευρά του. Ορκίστηκε να επιτύχει νέα δόξα στην εκστρατεία του για την καταστολή και τη δίωξη της θρησκείας, να απαγορεύσει εντελώς όλες τις θρησκευτικές πεποιθήσεις, να μετατρέψει την Κίνα σε μία άθεη ζώνη, να πραγματοποιήσει πλήρως το κινεζικό όνειρό του και να διασφαλίσει τον αιώνιο έλεγχο του Κομμουνιστικού Κόμματος επί του κινεζικού λαού. Από την 1η Ιουλίου έως την 1η Οκτωβρίου 2014, το ΚΚΚ κινητοποίησε τη δημόσια ασφάλεια, την ένοπλη αστυνομία και τις στρατιωτικές δυνάμεις για να ξεκινήσει γρήγορα μια πανεθνική μάχη των 100 ημερών για την καταστολή και την απαγόρευση της Εκκλησίας του Παντοδύναμου Θεού, δηλώνοντας ότι οι δυνάμεις θα αποσυρθούν μόνο όταν ολοκληρωθεί η εξάλειψη. Διέθεσε επίσης 10 εκατομμύρια γουάν για να ανταμείψει τους ακτιβιστές της επιχείρησης. Σύμφωνα με ελλειπή στατιστικά στοιχεία, αυτή η επιχείρηση ανάγκασε τουλάχιστον εκατοντάδες χιλιάδες χριστιανούς από την Εκκλησία του Παντοδύναμου Θεού να εγκαταλείψουν τα σπίτια τους ή να εκτοπιστούν. Ένας μεγάλος αριθμός χριστιανών εξαφανίστηκε ή χάθηκαν τα ίχνη του. Τουλάχιστον 1.858 χριστιανοί συνελήφθησαν, ενώ εκατοντάδες καταδικάστηκαν σε φυλάκιση και τουλάχιστον 6 χριστιανοί από την Εκκλησία βασανίστηκαν μέχρι θανάτου. Το ΚΚΚ βασίζεται εξ ολοκλήρου στον μαρξισμό και ο πυρήνας του μαρξισμού είναι η δικτατορία του προλεταριάτου και η βίαιη κατάληψη της εξουσίας.
Οι κατευθυντήριές του ιδεολογίες είναι ο αθεισμός και ο ηλισμός, που αρνούνται απόλυτα την ύπαρξη του Θεού. Είναι εχθρικές προς κάθε μορφή θεϊσμού και υποστηρίζουν την εξάλειψη κάθε θρησκείας. Από την ίδρυση της λαϊκής δημοκρατίας της Κίνας, το ΚΚΚ προωθεί στεναρά την αθεϊστική εκπαίδευση και καταστέλει και απαγορεύει με τη βία τη θρησκευτική πίστη, χρησιμοποιώντας το αυτό ως ένα από τα κύρια μέσα για τη διατήρηση και την παράταση της κυριαρχίας του. Από τότε που ανέλαβε την εξουσία, το ΚΚΚ εφαρμόζει με συνέπεια τη μαρξιστική ιδεολογία και ακολουθεί το μαρξιστικό δρόμο. Καθοδηγούμενο από τον μαρξιστικό αθεισμό, δεν σταμάτησε ποτέ να καταστέλει τη θρησκεία, μα το κάνει με όλο και περισσότερη μανία. Οι ζωές αμέτρητων χριστιανών έχουν καταστραφεί από τα δαιμονικά νύχια του ΚΚΚ. Οι διαταγές του ΚΚΚ για τη σύλληψη χριστιανών είναι σαν τους άγριους βρυχυθμούς των δαιμόνων. Το ουρλιαχτό των σιρήνων της αστυνομίας είναι σαν τις κραυγές αγωνίας που βγαίνουν από τον Άδη, βυθίζοντας τους ανθρώπους σε έναν ατελείωτο τρόμο θανάτου. Ολοκληρώνεται εδώ το σημερινό μας πρόγραμμα. Η αλήθεια δεν θα θαυτεί και η πίστη δεν θα καταστραφεί. Την επόμενη φορά θα συνεχίσουμε να αποκαλύπτουμε την εγκληματική ιστορία του ΚΚΚ στη δίωξη των χριστιανών και να ανιχνεύουμε τις ποτισμένες με αίμα και δάκρυ ιστορίες των χριστιανών που έχουν υποστεί δίωξη. Σας ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε αυτό το επεισόδιο. Μείνετε συντονισμένοι στην «Η Νέα Εποχή» και μείνετε συντονισμένοι στην εκπομπή «Η πραγματικότητα της τυραννικής δίωξης των χριστιανών από το ΚΚΚ». Τα λέμε την επόμενη φορά.